Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμα μια φορά. Σήμερα θα δούμε ένα ρολόι της Huawei και Honor που μοιάζει να είναι ο μικρός αδερφός του Huawei GT. Βασικά από το Huawei GT δεν εντυπωσιάστηκα καθόλου για τα 250 ευρώ που κοστίζει ή 200 σε κάποια άλλα καταστήματα. Το συγκεκριμένο μας το έστειλε το Gearbest. Η τιμή του ήταν με κουπόνι γύρω στα 104 ευρώ. Τώρα αυτή τη στιγμή κάνει γύρω στα 130 ευρώ. Και πάμε να πούμε δύο λόγια για αυτό το ρολογάκι πριν να ανοίξουμε τη συσκευασία. Το ρολόι αυτό υποστηρίζει Bluetooth 4.2. Έχει έναν επεξεργαστή MediaTek 2601. Είναι ανθεκτικό στο νερό μέχρι 5 ατμόσφαιρες, οπότε μπορούμε και να κολυμπήσουμε μαζί του και να κάνουμε μπάνιο ή οτιδήποτε. Έχει μια οθόνη AMOLED 1,2 inches. Φυσικά η οθόνη του είναι αφής. Η μπαταρία του είναι 178 mAh. Ο χρόνος φόρτισης του είναι περίπου 2 ώρες. Και εγώ που το έχω ανοιχτό με όλα, GPS, ιστορίες, χωρίς να έχω χρησιμοποιήσει βέβαια τα προγράμματα άσκησης που διαθέτει, κράτησε άνετα 5 με 6 μέρες. Είναι συμβατό με συσκευές και iOS και Android. iOS από 9 και πάνω και Android 4.4 και πάνω. Υποστηρίζει και την ελληνική γλώσσα και τα αγγλικά. Δηλαδή τα notifications τα διαβάζει στα ελληνικά. Το μενού του βέβαια είναι στα αγγλικά. Πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία να δούμε τι περιέχει. Καταρχήν η συσκευασία φαίνεται όμορφη, περιποιημένη, premium. Με ηριδίζουν εδώ πέρα το σχέδιο του ρολογιού και το λογότυπο της Honor. Τι άλλο μας γράφει, όλα στα κινέζικα είναι παιδιά. Το μοντέλο του ρολογιού είναι TLS B19, 11 του 18 κατασκευάστηκε και τίποτα άλλο ενδιαφέρον στο κουτί. Πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι έχει συσκευασία. Αυτό εδώ είναι το ρολογάκι μας. Προφανώς εγώ το έχω ανοίξει, το έχω δουλέψει για να έχω μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Να δούμε τι άλλο περιέχει η συσκευασία. Έχουμε καλώδιο USB. Έχουμε τη βάση φόρτισης, η οποία είναι μαγνητική. Θα δείτε τα 4 μεγάλα είναι το heart rate monitor και τα 2 μικρά είναι οι επαφές που ακουμπάνε οι ακίδες του φορτιστή για να φορτίσει. Βλέπετε, έτσι δεν μπαίνει, το έχω ανάποδα, δεν με αφήνει να το ακουμπήσω. Μαγνητίζει και όλα καλά. Δεν μου αρέσει που είναι άσπρα. Λεπτομέρειες θα μου πεις, αλλά οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Θα προτιμούσα το φορτιστή να είναι σε χρώμα όπως είναι το ρολόι. Να δούμε τι άλλο έχει η συσκευασία. 2 manual. Είναι όλα στα κινέζικα. Και δεν έχει και τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε να ενεργοποιήσουμε το ρολόι. Πριν το ενεργοποιήσουμε όμως πάμε να πούμε δύο λόγια για τα υλικά κατασκευή, για το λουράκι, το οποίο είναι σιλικόνης. Είναι λίγο πιο σκληρό από το Galaxy Watch. Ορίστε και το Galaxy Watch. Απ' έξω είναι ανάγλυφο μαύρο, κάποιες ραβδόσεις και από τη μέσα μεριά είναι λίγο κόκκινο. Στο κούμπομα έχουμε το λογότυπο της Honor. Εδώ πέρα έχει ένα σαν δοντάκι για να πιάνει το λουράκι και να το ασφαλίζει καλύτερα. Επειδή είναι τόσο λίγο και σκληρό το λουράκι, αν δεν πιάσει καλά το δοντάκι συνήθως φεύγει από εδώ και είναι λίγο σπαστικό. Από την κάτω μεριά, όπως είπαμε, είναι ο αισθητήρας καρδιακών παλμών και οι επαφές φόρτισης. Μας γράφει κάποια χαρακτηριστικά του μοντέλου, 5 ατμόσφαιρες, Huawei Technologies. Η οθόνη του είναι 1,2 inches, όπως είπαμε.
είναι πιο μικρή από το, αισθητά πιο μικρό το ρολόι από το Galaxy Watch. Όπως βλέπουμε είναι πιο λεπτό, σχεδόν το μισό παιδιά, όχι, εντάξει. Είναι πιο λεπτό από το Galaxy Watch. Έχει δύο φυσικά κουμπιά, ένα ενεργοποίησης και να πηγαίνει στο κεντρικό μενού, και αυτό εδώ πέρα σε πηγαίνει κατευθείαν στο μενού των προγραμμάτων των διάφορων ασκήσεων που έχει. Λοιπόν, πάμε να το ενεργοποιήσουμε. Ο δακτύλιος δεν περιστρέφεται. Πολύ ελαφρύ ρολογάκι. Και πάμε να το ενεργοποιήσουμε να δούμε το περαιτέρω. Τώρα θα μας βγάλει ένα QR code για να το σκανάρουμε και να κατεβάσουμε την εφαρμογή, η οποία εφαρμογή λέγεται Health. Ωραία, αφού κατεβάσαμε την εφαρμογή της Huawei, το Health, και κάναμε σύζευξη μέσω Bluetooth, πατάμε ναι και ολοκληρώθηκε η σύνδεση με την εφαρμογή. Αυτό είναι το αρχικό watch face που βλέπουμε καθώς ενεργοποιούμε το ρολόι για πρώτη φορά. Βλέπετε τώρα είναι μηδενισμένα, εγώ σας είπα το είχα χρησιμοποιήσει, αλλά το είχα κάνει reset για να το ξεκινήσουμε πάλι μαζί. Δεξιά είναι η παλμή της καρδιάς, τους οποίους είχα εγώ συνεχώς να δουλεύουν. Παρ' όλα αυτά δεν τρώει μπαταρία. Εδώ είναι ένα πρόγραμμα που μετράει και καλά τα επίπεδα άγχους, ο καιρός, το οποίο πρέπει να ενεργοποιήσουμε μέσα στην εφαρμογή. Πάω να το κάνω μία τώρα. Λοιπόν, αφού ενεργοποιήσει την τοποθεσία στη συσκευή μου, στο κινητό, τώρα θα μας βγάζει και τα δεδομένα του καιρού. Ορίστε. Κάτι άλλο δεν μας βγάζει. Ούτε πρόγνωση για τις επόμενες μέρες, ούτε για τις επόμενες ώρες. Εδώ είναι η εφαρμογή του Alipay που δουλεύοντας μέσω NFC μπορεί να κάνεις κάποιες πληρωμές. Μας είναι άχρηστο εμάς. Εδώ είναι ένα συγκεντρωτικό της ημέρας που μετράει πόσα βήματα έχουμε κάνει, πόσα λεπτά άσκησης και πόσες φορές μας έχει ενημερώσει να σηκωθούμε από την καρέκλα να καθόμαστε ώρα. Και πάμε να δούμε το μενού του. Κάνοντας swipe down, έχει 5 διαφορετικές επιλογές. No disturb, για να μην ενοχλεί, το οποίο μπορεί να το βάλεις το βράδυ να μην σου έρχονται ειδοποιήσεις καθώς κοιμάσαι. Το show time, αν το ενεργοποιήσουμε, κρατάει ανοιχτή την οθόνη για 5 λεπτά για να μην απενεργοποιείται. Find phone, αν το πατήσω, χτυπάει και βρίσκει το τηλέφωνο, άμα είναι στην εμβέλεια του Bluetooth βέβαια. Έτσι, δεν μπορώ να το έχω αφήσει εγώ στο αυτοκίνητο και να είμαι 50 μέτρα μακριά για να το πατήσω και να χτυπήσει. Lock, για να το κλειδώνουμε αν κάνουμε μπάνιο ή αν κολυμπάμε, γιατί αλλιώς η οθόνη επειδή είναι αφής με την υγρασία ενεργοποιείται. Και settings, ρυθμίσεις. Οι ρυθμίσεις που έχει το ρολόι είναι αυτές εδώ πέρα οι λίγες. Display, τι βλέπουμε, έχει τα watch face, τα οποία είναι αυτά τα 5, 3, 4, 5, 9, συγγνώμη. Αυτά τα 9 watch face, κάποιο άλλο δεν μπορούμε να κατεβάσουμε ή ακόμα δεν έχω βρει τον τρόπο εγώ. Εμένα με έχει βολέψει αυτό εδώ πέρα που μετράει τις θερμίδες που κάψαμε, γράφει πάνω ότι πληροφορίες για τον καιρό, τη μέτρηση καρδιακών παλμών, τα βήματα και την ώρα και την ημερομηνία. Τι άλλο έχει στις ρυθμίσεις, πάμε να δούμε. Don't disturb, ή το ενεργοποιείς και το απενεργοποιείς, ή μπορεί να βάλεις να είναι συγκεκριμένες ώρες να το προγραμματίσεις να μπαίνει σε λειτουργία σίγασης. Το system τι έχει, restart, power off και reset, με το οποίο reset σβήνει όλα τα δεδομένα. Είναι σαν το ξεκινάς το ρολόι πρώτη φορά βάζοντας από το κουτί. Και εδώ βλέπουμε κάποιες πληροφορίες για τη συσκευή, μοντέλο, MAC address, version. Κάνοντας sweep up βλέπουμε τι μηνύματα έχουμε. Το κάτι που δεν μου άρεσε αυτό το ρολόι είναι ότι όλες οι ειδοποιήσεις έρχονται με αυτό εδώ πέρα το συννεφάκι. Είτε είναι μήνυμα, είτε είναι messenger, είτε είναι facebook, είτε email. Ενώ στο Galaxy κάθε εφαρμογή έχει το δικό της εικονίδιο. Clear all και διαγράφονται όλες οι ειδοποιήσεις. Πάμε να μπούμε στο μενού πατώντας το κόκκινο κουμπάκι.
Το μενού έχει τις ασκήσεις, τα record των ασκήσεων που έχουμε κάνει, heart rate monitor, τα record των δραστηριοτήτων, τα δεδομένα του ύπνου, του stress, των ασκήσεων, βαρόμετρο, πηξίδα, καιρός, notifications, bus card και άλλη pay μας είναι άχρηστα, χρονόμετρο, αντίστροφη μέτρηση, ξυπνητήρι, φακός. Φακός τι κάνει, ανοίγει την οθόνη στο άσπρο, τέρμα δυνατά και μέσα στο σκοτάδι όντως έχει μια διαφορά. Το πατάμε και σβήνει πάλι. Find my phone και settings, αυτά που είδαμε και πριν. Αυτό είναι όλο και όλο το μενού του. Το βασικό μενού του. Ωραία. Πατώντας τώρα το κουμπί το άλλο, μας πάει κατευθείαν στο μενού των ασκήσεων. Έχει διάφορα προγράμματα ασκήσεων, τα οποία κάνεις και κάποιες ρυθμίσεις μέσα. Έχει ορειβασία, ποδηλασία, τρέξιμο, κολύμπι, σε πισίνα, σε θάλασσα, σε ποτάμι, σε λίμνη. Λοιπόν, εδώ κάνεις κάποιες ρυθμίσεις των στόχων της άσκησης που θες να κάνεις, κάποιες υπενθυμίσεις, να σου πει σταμάτα, ξέρω εγώ. Display, έχει διάφορα training effects. Θέλω 1 χιλιόμετρο, θέλω 3 χιλιόμετρα να τρέξω. Και πρέπει να τον ενεργοποιήσουμε. Θα κάνει αναζήτηση του GPS, θα μετράει τους παλμούς της καρδιάς. Βέβαια μέσα στην εφαρμογή μπορεί να βάλεις πάνω από κάποιο όριο παλμών, να σου έρθει η ειδοποίηση, να σου πει χαλάρωσε μεγάλη, ξέρω, θα σκάσεις. Και ορίστε τι βλέπεις καθώς κάνεις κάποια άσκηση. Πόσα λεπτά, την απόσταση, πολύ ωραία. Αυτά όσον αφορά τις ασκήσεις. Τώρα ή συνεχίζουμε ή πατάμε παύση ή το σταματάμε. Το ρολόι, όπως είπαμε, κάνει και καταγραφή των δεδομένων του ύπνου, τα οποία τα βλέπεις στο κινητό σου στην εφαρμογή μέσα. Στο κινητό στην εφαρμογή μπορεί να ρυθμίσεις πολύ λίγα πράγματα, παιδιά, ακόμα. Είναι αρχή. Πιστεύω θα τα βελτιώσουν. Μπορεί να δεις τον ύπνο, να έρχονται ή να μην έρχονται notifications, είτε από μηνύματα και κλήσεις. Το άλλο που ξέχασα να πω, ότι όταν έχετε μια εισερχόμενη κλήση, εδώ πέρα σε αυτό το ρολόι βλέπουμε μόνο την κλήση σαν ειδοποίηση. Ότι κάποιος μας καλεί και μπορούμε να το απορρίψουμε. Δεν μπορούμε να το σηκώσουμε ούτε να μιλήσουμε. Δεν έχει ούτε μικρόφωνο ούτε ηχείο. Λοιπόν, το ρολογάκι αυτό στα 100 με 130 είναι καλό. Δηλαδή θα το προτιμούσα από το Xiaomi, το Stratos ή το Pace. Γιατί έχει πολύ καλύτερη οθόνη. Έχει μπαταρία πάρα πολύ καλή. Βγάζει γύρω στις 5 με 6 μέρες με όλα ανοιχτά όπως τα είχα εγώ. Είναι πιο ελαφρύ. Αλλά δεν θα το έλεγα smartwatch. Θα προτιμούσα να το χαρακτηρίσουν και να το προωθήσουν σαν sportwatch. Γιατί στην ουσία έχει δώσει βάρος η Huawei εδώ, η Honor, στις ασκήσεις και όχι σε λειτουργίες του ρολογιού, όπως πούμε να διαβάζει αρχεία PDF, να απαντά σε κλήσεις, σε μηνύματα, να κατεβάζει διάφορες εφαρμογές. Μέχρι και τα watch face είναι πολύ φτωχά. Λοιπόν, αυτό είναι το ρολογάκι. Η γνώμη μου είναι ότι αν το θέλει κάποιος για άσκηση ή για ένα απλό ρολόι καθημερινό, για να έχει κάποιες βασικές ειδοποιήσεις από το κινητό του στο ρολόι, είναι μια πολύ τίμια λύση, πολύ φτηνό. Δεν συγκρίνεται ούτε με το GT που δεν κάνει και πολύ περισσότερα πράγματα της Huawei, το οποίο κάνει 200 με 250 ευρώ, ούτε με το Galaxy Watch που κάνει 3 εκατοστάρικα. Οπότε για μένα είναι μια πολύ τίμια λύση, το προτείνω. Όποιος θέλει να το αγοράσει θα βρει link στην περιγραφή του βίντεο από κάτω. Αν βρω και κάποιο κουπονάκι θα σας το βάλω. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.